Συγχαρητήρια. Μπράβο σας, πραγματικά. Έχουμε δείξει και αν έχουμε δείξει, αλλά αυτό είναι απίθανο. Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο. Λευτέρης Θεοδωρακόπουλος βρίσκεται στο Περιστέρι. Αλέξανδρε, μας ακούτε? Σας ακούμε μια χαρά. Ωραία, χορέψτε, μη σας κόβουμε, Λοιπόν, δώστε το. Πολλά Ελλάδα! Σήμερα ανήκει στα νιάτα, στην ομορφιά. Τιμούμε τους προγόνους μας, να οι απόγονοί μας. Πόσο πιο Ελλάδα ρε παιδιά, πόσο πιο Ελλάδα σήμερα. Αλέξανδρος. Καλημέρα σε όλους. Χρόνια πολλά, Αλέξανδρε, στην Ελλάδα μας. Λεβεντιάης, όλες. Ονομάζομαι Αλέξανδρος Μούσουλος από το Μούσουλο Ζεμπέκικο. Όπα ρε παιδιά, πάμε! Έλα! Δικό σου. Και σήμερα γιορτάζουμε μια παράδοση που ξεκινήσαμε πριν μερικά χρόνια, την οποία διατηρούμε. Τα τελευταία 3 χρόνια χορεύουμε μπροστά σε σημαντικά σημεία της Αθήνας. Αλέξανδρε, επειδή σε παρακολουθώ αρκετό καιρό στα social media και έχεις και κοντά 100.000 ακολούθους που παρακολουθούν τη δουλειά σας, είστε μια φανταστική ομάδα. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που τέτοια μέρα σας έχουμε κοντά μας. Αλλά δώστε λίγο μουσική ρε παιδιά, δώστε λίγο τέτοια μέρα να σας απολαύσουμε. Και εσύ Αλέξανδρε, πάρε και το Λευτέρι, ναι. Μουσική. Πάμε, ωραία. πάμε. Αλέξανδρε, πήγαινε να χορέψεις. Να βάλουμε το μικρόφωνο εκεί πέρα στη θέση του. Δικό σας παιδιά. Όλο βράδια και φιλιά. Ευχαριστούμε και τον Λευτέρη Πεταλά που μας δίνει αυτή την τον Δημήτρη Πεταλά, για την εικόνα που μας δίνει. Πολύ ωραίο το γύρισμά του. Πραγματικά μιλάμε για σκηνοθεσία εδώ, κανονική. Εγώ λέω αναβίωση Δαλιανίδη έχουμε σήμερα. Λευτέρης Θεοδωρακόπουλος δίνει πόνο, όπως βλέπετε, έτσι. Δημήτρη, δείξε και το Λευτέρη, σε παρακαλώ. Πότε θα το ξαναζήσουμε αυτό? Ωραίος. Έλα παιδιά, ένα χειροκρότημα. Μπράβο, δεν ξέρω τι άλλο θα κάνεις πια. Δεν ξέρω τι άλλο. Είμαστε τυχεροί που σε έχουμε και σένα και τον Δημήτρη Πεταλά, ξαναλέω, που έκανε αυτή τη σύνδεση διαμάντη. Ευχαριστούμε πολύ τον Αλέξανδρο και την ομάδα αυτών των παιδιών. Ανοίξαμε λογαριασμούς τώρα. Πολύ μεγάλο λογαριασμό. Αλέξανδρε, συγχαρητήρια. Και σε όλους τους φίλους εκεί, χορευτές, χορεύτριες, μπράβο σας, συγχαρητήρια. Τώρα θα υιοθετηθείτε από την εκπομπή. Τελείωσε. Όχι, έχετε υιοθετηθεί. Έχετε ήδη υιοθετηθεί. Βλέπεις, Γιώργο, ξέρεις να χορεύεις εσύ, Γιώργο Καλιακμάνη, σε σχέση με τη χρονιά που διανύσαμε, είσαι και εσύ έτσι. Ζεμπέκιο, χασάπικο ήταν αυτό ρε εσύ, Γιώργο. Α, το βίντεο. Χρόνια τα έχω ξεχάσει. Αλέξανδρε, ευχαριστούμε. Αλέξανδρε, ευχαριστούμε πολύ. Λευτέρη, μπράβο. Μπράβο, Λευτέρη. Ευχαριστώ θερμά όλη την Ελλάδα. Ευχαριστώ που έχουμε ένα τέτοιο τόσο όμορφο πολιτισμό. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σου, Αλέξανδρε. Τέτοια παιδιά τις αναδεικνύουν. Την αγάπη μας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.